το έχεις το τηλέφωνο μου? Πεταμένο εδώ ήταν, εγώ το έχω. Ναι. Γιατί το πέταξε η Ειρήνη? Γιάννη, έχεις πάει στην ίδια εταιρεία? Συγγνώμη. Εκεί στις κάλες. Την ευθεία θα βλέπουμε τώρα, εδώ θα δούμε. Γιατί εκεί που είναι οι ομπρέλες τώρα δεν φαίνεται κλειστά. Πάρε και τα κέλια μαζί άμα θες, Ειρήνη. Κέλια. Δεν είναι μακριά. Κόπηκες τα φλήματα. Ποια φλήματα? Κόπηκες. Επειδή έρθει στο τελευταίο εμπόδιο, το πήγε στην άκρη και το έβαλε από πίσω. Δεν μπορεί να φύγουμε. Δεν είναι Ιωάννη. Σταματάει το πέσω μάτι. Εγώ θα είμαι εδώ, δηλαδή που θα πάμε. Εγώ θα είμαι εδώ πάντως. Γιατί εντάξει, μπορεί να βγεις, μπορεί οτιδήποτε. Θα κάτσω 2 γύρες μπροστά εγώ, να σας δω και μετά είμαι εδώ. Μια δήλωση πριν τον αγώνα. Φορολογία το έκανα. Προάλλης. Δεν έχω να κρύψει τίποτα. Εσείς κύριε Δασούλα, μια δήλωση πριν τον αγώνα. Δεν δηλώνουμε τίποτα πριν τον αγώνα. Τα κρατάμε όλα κρυφά. Ο Πάτωμα τα ξέρει όλα. Στο τέλος. Στο τέλος, Μετά κρατώντας την καιρόσυπη θα στα πει όλα. Σε ποιον θα αφιερώσετε το κύπελο? Στον αγώνα, στον εαυτό μου. Μου να χουφάεις. Μονόλογο. Καλό σημείο. Το πολύ που λέγαμε την ελληνική είναι κρατήσει που είναι. Σηκώσω εγώ το... Σηκώσω εγώ το... Φάνη. Κρύωσες Φάνη. Πού είναι ο Πρέζης, ούτε Πρέζης έχουμε τίποτα. Εσύ κύριε Φάνη, μια δήλωση πριν τον αγώνα. Παιδιά, δεν υπάρχουν φιλικοί και εχθρικοί εδώ. Τα δίνεις όλα και ό,τι βγει. Και παίζει τράπεζα να πιστέψει. Φάνη, εμείς σε Είναι της μόδας. Είναι της μόδας. πιάσουμε.